Γιώνω καλά τον εαυτό μου στην άνετη καθιστή θέση, γιώνω τα καθιστικά οστά καλά στο έδαφος και ρολάρω τους ώμους πίσω και μακριά από τα αυτιά μου για να ανοίξω ωραία την καρδιά μπροστά. Τραβάω ελαφρώς προς τα μέσα τον αφαλό και τον κόκκιγα, ενώ ταυτόχρονα μακραίνω τη σπονδυλική στήλη. Αισθάνομαι με κάθε φυσική αναπνοή τη σπονδυλική στήλη να επιμικρύνεται λίγο ακόμη από την κορυφή του κεφαλιού προς τον ουρανό και από τον κόκκιγα προς τον πυρήνα της γης. Σιγά σιγά βρίσκω την πλήρη γεωγική αναπνοή μου. Με κάθε εισπνοή αφήνω την κοιλιά να γεμίσει, τα πλευρά να απομακρυνθούν, το θώρακα να ψηλώσει. Με κάθε εκπνοή μαλακώνει ο θώρακας, πλησιάζουν τα πλευρά και τραβάω ενεργά τον αφαλό προς τη σπονδυλική μου στήλη. Μετράω ενεργά από μέσα μου τη διάρκεια της κάθε εισπνοής και της κάθε εκπνοής, θέλοντας να φέρω σταδιακά μια ισορροπία στον χρόνο αυτό. Όσο εισπνέω και ψηλώνω, άλλο τόσο εκπνέω και γιώνομαι. Και σιγά σιγά θα πλησιάσω το δεξί αντίχειρα πλάι στο δεξί μου ρουθούνι, τον παράμεσο πλάι στο αριστερό. Θα πάρω μία πλήρη εισπνοή και εκπνοή από τα δύο ρουθούνια και στη συνέχεια θα κλείσω δεξί, εισπνέω από το αριστερό. Στο τέλος της εισπνοής κλείνω αριστερό ρουθούνι και εκπνέω από το δεξί. Εισπνοή από το δεξί ρουθούνι και εκπνοή από το αριστερό. Εισπνοή από το αριστερό και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο στο δικό μου ρυθμό, κρατώντας ίσο χρόνο για κάθε εισπνοή και εκπνοή, κρατώντας ίσο χρόνο ανάμεσα σε αριστερή και δεξιά μεριά. Την επόμενη φορά που θα εκπνεύσω από το αριστερό ρουθούνι, ελευθερώνω δεξί χέρι στο γόνατο, συνεχίζω να αναπνέω φυσικά.
και ορίζω την πρόθεσή μου για τη σημερινή πρακτική. Η πρόθεσή μου μπορεί να σχετίζεται με το διαλογισμό που θα πραγματοποιήσουμε σήμερα, με κάτι που θέλω να αποδεσμεύσω και κάτι που θέλω να προσελκύσω για τη ζωή μου. Επαναλαμβάνω την πρόθεσή μου 3 φορές με πλήρη επίγνωση και συναίσθημα και μόλις ολοκληρώσω ενώνω τις παλάμες στο κέντρο του στήθους, φέρνοντας την πρόθεση στο κέντρο της καρδιάς μου. Την επόμενη εισπνοή φέρνω τις παλάμες στο κέντρο του μετώπου και με την εκπνοή θα λύσω και πάλι τα χέρια επάνω στα γόνατα. Ενώνω τον αντίχειρα με τον μέσο και τον παράμεσο, ενώ θα αφήσω τον δείκτη και το μικρό δάχτυλο ανοιχτά. Ενώνω αντίχειρα, μέσο και παράμεσο και αφήνω δείκτη και μικρό δάχτυλο ανοιχτά. Και ξεκουράζω 2 χέρια πάνω στα γόνατά μου. Με κλειστά τα μάτια χαλαρώνω όλο και περισσότερο μέσα στην αναπνοή, χαλαρώνω όλο και περισσότερο το φυσικό σώμα. Χαλαρώνω τα δάχτυλα των ποδιών, τις κνήμες και τις γάμπες, το σημείο πίσω από τα γόνατα, χαλαρώνω τους μυρούς, τους γλουτούς, ολόκληρη τη λεκάνη, χαλαρώνω τους μύες και τα όργανα της κοιλιάς, τα πλευρά, το θώρακα και τις κλίδες. Χαλαρώνω ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη, από τον κόκκιγα ως την κορυφή του αυχένα. Χαλαρώνω τις ομοπλάτες, τους ώμους και τα χέρια μου μέχρι τα ακροδάχτυλα. Χαλαρώνω το κεφάλι και το πρόσωπο. Ολοκληρώ το μέτωπο, το κέντρο των φρυδιών, τα χείλη, τα δόντια και το λαιμό. Και τώρα πήγαινε σε ένα σημείο που αισθάνεσαι ένταση ή πόνο. Άφησε κάθε εισπνοή να θεραπεύσει το σημείο και με κάθε εκπνοή νιώσε τον πόνο να διαλύεται λίγο ακόμα. Με κάθε εισπνοή θεραπεύω το σημείο και με κάθε εκπνοή αισθάνομαι όλο τον πόνο να διαλύεται.
Και τώρα δες τον εαυτό σου από ψηλά και δες εκείνες τις συμπεριφορές, τους φόβους και τα μοτίβα σκέψης που δεν σε εξυπηρετούν πια. Διάλεξε ποιες συμπεριφορές, φόβους ή μοτίβα σκέψης δεν σε εξυπηρετούν πια και ποια από αυτά είσαι διατεθειμένη να αποδεσμεύσεις. Τι χρειάζεται να κάνεις για να τα αποδεσμεύσεις. Κρατώντας τα βλέφαρα κλειστά, πάρε 3 βαθιές αναπνοές, εισπνοή από τη μύτη και η εκπνοή από το στόμα και σκέψου όλα όσα θέλεις να αποδεσμεύσεις. Βάλ τα ένα-ένα νοητά μέσα σε ένα μπλε μπαλόνι. Με κάθε εισπνοή επανέλαβε σε ελευθερώνω. Με κάθε εκπνοή τώρα. Και όσο συνεχίζεις, δες το μπαλόνι με κάθε εκπνοή να μικραίνει και να απομακρύνεται, ώσπου να εξαφανιστεί εντελώς. Πάρε όσο χρόνο χρειάζεται και βάλε όλα εκείνα τα οποία θέλεις να αποδεσμεύσεις μέσα σε ένα μπλε μπαλόνι. Επανέλαβε με κάθε εισπνοή σε ελευθερώνω. Με κάθε εκπνοή τώρα. Και δες το μπαλόνι με κάθε εκπνοή να μικραίνει και να απομακρύνεται, ώσπου να εξαφανιστεί εντελώς. Συνέχισε να αναπνέεις βαθιά και συνειδητά, κρατώντας την επίγνωση σε όλα όσα θέλεις να αποδεσμεύσεις. Και τώρα γύρισε ξανά στο φυσικό σώμα. Παρατήρησε οποιαδήποτε αίσθηση εκδηλώνεται στο φυσικό σώμα.
κράτησε την επίγνωση σε ένα σημείο το οποίο μπορεί να αισθάνεσαι δυσφορία ή πόνο. Στείλε την αναπνοή στο σημείο αυτό. Και με κάθε εισπνοή νιώσε το σημείο να θεραπεύεται και με κάθε εκπνοή τον πόνο να διαλύεται λίγο ακόμη. Τώρα στείλε την επίγνωση σε όλα εκείνα που θα ήθελες να προσκαλέσεις στη ζωή σου. Συνθήκες, συνήθειες ή οτιδήποτε άλλο θα ήθελες να προσκαλέσεις στη ζωή σου. Και συλλογή σου ποιες ενέργειες και βήματα χρειάζεται να πραγματοποιήσεις ώστε να προσκαλέσεις αυτά που θέλεις. Κράτησε την επίγνωση σε όλα εκείνα που θέλεις να προσκαλέσεις στη ζωή και άφησέ τα ένα-ένα να φωλιάσουν στο κέντρο του στήθους, στο κέντρο της καρδιάς σου. Οραματίσου τον εαυτό σου να έχει ήδη όλα όσα χρειάζεται. Να έχει ήδη προσελκύσει όλα όσα θέλει. Και κάνε την εικόνα αυτή όσο πιο ζωντανή γίνεται. Παρατήρησε πώς αισθάνεσαι, πώς λειτουργείς, τι σκέφτεσαι, πώς είναι ολόκληρη η ζωή σου, έχοντας προσελκύσει όλα όσα χρειάζεσαι.
κρατώντας αυτή την εικόνα πολύ πολύ ζωντανή για το υπόλοιπο της πρακτικής. Σιγά σιγά επέστρεψε στο φυσικό σώμα. Και επέτρεψε σε κάθε σου κύτταρο να εργαστεί στο υπόλοιπο της πρακτικής ώστε να επιτύχει αυτούς τους σκοπούς, να απελευθερώσει όλα εκείνα που δεν χρειάζεται και να προσκαλέσει όλα εκείνα που επιθυμεί. Με την επόμενη εισπνοή, φέρε απαλά 2 παλάμες στο κέντρο του στήθους. Με την εκπνοή χαλάρωσε μέσα στη θέση. Με την επόμενη εισπνοή μπορείς να ανοίξεις απαλά τα μάτια, κλείνοντας μαλακά τα χέρια και πάλι στα γόνατα.